Καλημέρα! Τι θα κάνουμε σήμερα? Κέικ με φρέσκα βερίκοκα. Τι θα βάλουμε μέσα? 3 αυγά, 120 γραμμάρια βούτυρο, 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 8 βερίκοκα, 80 γραμμάρια φουντούκια τριμμένα, 200 γραμμάρια φρέσκο γάλα, εγώ βάζω κατσικίσιο, 1 βανίλια, 70 γραμμάρια ζάχαρη καστανή, 2 κουταλιές της σούπας baking powder, 1 λεμόνι χυμό, 1 λεμόνι το ξύσμα. Και ξεκινάμε. Βάζουμε στα βερίκοκα λίγη ζάχαρη, 1 και 1-2 κουταλιές του γλυκού, το ίδιο και στα άλλα τα βερίκοκα. Γιατί τα έχω βάλει ξεχωριστά? Εδώ θα βάλω και λίγο corn flour. Μία κουταλιά του γλυκού και θα τα ανακατέψω. Θα τα αφήσουμε στην άκρη. Και ξεκινάμε. Χτυπάμε το βούτυρο. Προσθέτω τη ζάχαρη. Ένα αυγό.
βάζω λίγο αλεύρι. Τη βανίλια. Λίγο γάλα. Ξανά λίγο αλεύρι. Λίγο γάλα. Το ξύσμα του τουκιών. Λίγο γάλα. Το λεμόνι. Ωραία. Προσθέτουμε τα βέρφωκα με το cornflour. Και το ξύσμα λεμονιού. Το αφήνουμε στην άκρη. Παίρνουμε το σκεύος 3,5 λίτρα 24 cm της MCE. Το βάζουμε στο μάτι, στο 7. Έχουμε βάλει λοιπόν το μάτι στο 7 και το audio θέλουμε στην μπριζόλα. Χτύπησε και κλείνουμε το μάτι. Ανοίγουμε το μάτι. Βάζουμε μέσα βουτυρωμένο αντικολλητικό χαρτί και βάζουμε το κέικ μας. Ωραία.
έτοιμο. Ανοίγουμε το μάτι στο 2 και βάζουμε 40 λεπτά. Στο πρώτο πεδίο. Και είναι έτοιμο. Wow! Καταπληκτικό. Κλείνουμε και το μάτι. Το αφήνουμε λίγο στην άκρη και μετά σερβίρουμε. Πολύ όμορφο. Και είναι καταπληκτικό το κέικ μας. Με το φρέσκο βερικοκό. Το κόβουμε. Καταπληκτικό. Και καλή μας όρεξη.